Γεια σου, Άννα, ελπίζω να μην σε ενοχλώ. Όχι, σε περίμενα, Παντελή. Μου λείψες, Άννα. Και εμένα, Παντελή. Η ζωή χωρίς εσένα είναι μονότονη, Άννα. Ίσως όμως θα είναι καλύτερη, Παντελή. Ίσως όμως και να είναι χειρότερη, Άννα. Ίσως να το πάρουμε πάλι από την αρχή, γιατί μιλάμε σαν ηλίθιοι, Παντελή. Έχεις δίκιο, Άννα. Γεια σου, Γιάκο. Στο καλό, Βίρνα. Φτούσου, ρε! Φτούσου! Φτούσου, φτούσου, φτούσου! Που με βρήκες μικρή και με εκμεταλλεύτηκες, δεν τρέπεσαι, ρε! Είσαι γελίος, το καταλαβαίνεις, είσαι γελίος, το ακούς! Γελίος! Όσο πάει και μικραίνει ο ρόλος μου. Μπορείς να κάνεις ό,τι θες, μπορείς και να μη μ' αγαπάς και να χαρίζεις όπου θέλεις τα φιλιά σου. Πήρα απ' το χέρι. Καλησπέρα, Παντελή. Μάζεψα εδώ όλα τα κοινά μας υπάρχουν, δεν μπορείς να πάρεις ό,τι θέλεις. Ένα πράγμα μόνο δεν μπορείς να πάρεις. Ποιο? Το παιδί που κουβαλάω στα σπλάχνα μου. Το παιδί μας, Παντελή. Καλά. Θα έρθω να το πάρω σε 9 μήνες. Ενώ ο Μάρκος και ο Ντάνι θα βάλουν μπρος το σχέδιο συγκατοίκηση. Το θέμα είναι ότι πρέπει να τις πείσουμε να συγκατοικήσουν. Σκέφτεσαι ότι σκέφτομαι? Φάλαγγα, ηλεκτροσόκ, το μαρτύριο της κινέζικης σταγόνας. Πίσα και πουπουλά, σκόνη και θρύψαλα. Όπα, ξέμεινα από δάχτυλα. Καλώς το Λάζαρο. Άβε. Μαχαιρί. Δέντρο. Πετάχτηκε. Εντελώς μπροστά μου. Μη έχεις πετύχει ποτέ να υπνοβατώ. Τον τελευταίο καιρό ξυπνάω συνέχεια σε άσχετα μέρη. Έχω καταλήξει στο συμπέρασμα ότι σηκώνομαι το βράδυ επειδή πεινάω, αλλά για κάποιο μυστηριώδη και ανεξιχνίαστο λόγο, αντί να βρεθώ στην κουζίνα, καταλήγω στο μπάνιο να κάνω αφρόλουτρο. Ίσως είναι το υποσυνείδητο σου που σου ζητάει απεγνωσμένα να κάνεις μπάνιο. Επιτέλους. Και δεν μπορεί να μου το πει ευθέως. Πρέπει να με τρέχει με στάγρια μεσάνυχτα. Τώρα την πλάκα. Η Άννα ψάχνει για σπίτι, το ξέρεις. Και τι, αυτό σημαίνει ότι θα μείνουμε με τη στρίγλα την Ιωκάστη? Αφού στο όνομά της είναι το συμβόλαιο. Αυτό είναι αδικία. Η Άννα ήρθε πρώτη. Την Άννα θέλουμε. Ιωκάστη, go home! Τουλάχιστον βρε αδελφέ να συγκατοικήσουνε. Σήμερα περιμένουν τους πρώτους υποψήφιους συγκάτοικους. Και δεν ξέρω τι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό. Θα σου πω τι θα γίνει. Εγώ θα μείνω με την Ιωκάστη και θα φροντίσω να μην βρει συγκάτοικο, πράγμα πολύ εύκολο. Και εσύ θα πας με την Άννα και θα φροντίσεις να μην βρει σπίτι. Και πώς θα το κάνουμε αυτό? Απειλές, συκοφαντία, εκβιασμός, ξυλοδαρμός. Διάλεξε όποιο μέθοδο σου αρέσει. Λασιφιωτάκης, Ξεκουδινάκης, Πιτσικάκης, Τάκης Δράκης. Να γεια σου για το διαμέρισμα. Τι πας να κάνεις, έχεις τρελαθεί! Δεν διάβασες τα ονόματα των ενοικιαστών. Η πολυκατοικία είναι και στους κριτικούς. Ναι, και Τι έπαιρνε, μου έχεις τρελαθεί τελείως. Έχεις ξεσπάσει μια βεντέτα, η πολυκατοικία θα γίνει εμπόλεμη ζώνη. Ούτε στον διάδρομο θα μπορείς να βγεις, μη σου σπίριξουν καμιά σφαίρα στο κεφάλι. μας καλά, παιδάκι μου. Τουλάχιστον θα έχουμε καλή να κοιτήσεις τώρα, σοβαρέψου. Ρε Συντάνη, θύμισέ μου, τι είναι ο φιλοτελισμός? Ο φίλος του Τέλη. Ποιο Τέλη? Τέλη, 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 καλή και δουλειά. Σε μάθα εν τέλει, δεν με ρίχνεις πια. Δικό σας. Δεν ιστάσω καθόλου. Σκέφτεσαι την καινούργια μας γειτόνισσα? Όχι βέβαια. Την Ειρήνη σκέφτομαι. Λοιπόν, έχω γράψει ένα κομμάτι που ταιριάζει σπεσιάλ στην περίπτωση.
Εκείνο το βράδυ ο Μάρκος είχε σοβαρούς λόγους να μην μπορεί να κοιμηθεί. Που ήταν ίδιοι με τους λόγους που κρατούσαν και την Ιωκάστη ξάγρυπνη. Αλλά σε καμία περίπτωση δεν είχαν σχέση με τους λόγους που κρατούσαν κάποιους από τους γείτονες ξύπνιους. Άντε ρε! Σουρουκλίμε! Ξεκινάει μια ψαροπούλα απ' το γυαλό. Ξεκινάει μια ψαροπούλα. Ψαροπούλα. Νομίζω ότι η Αλίκη είναι ερωτευμένη. Έχει γεμίσει το τετράδιο της με καρδούλες. Αχ, τα νιάτα. Ντανί, μπορείς να κάνεις ένα μπάνιο επιτέλους? Έκανα μπάνιο, γιώκα μου. Τώρα βρωμάει το δίχτυ. Καλά. Εγώ πάω στο μπαρ. Πρόσεξε μη σου ρίξουν κανένα ναρκωτικό στο ποτό και γίνεις ναρκωτικομανής. Ξεκινάει μια ψαροπούλα. Ντάνι, τι κάνετε εκεί? Τρέχουμε με 800 χιλιόμετρα στις παγωμένες πίστες της Σουηδίας. Προσέξτε μην κρυώσετε μόνο. Ναι. Yes. Κλάψε. Έλα το παιδάκι, κρίμα είναι. Ζούπερ βιβλίο. Το έχω διαβάσει και 5 φορές. Ειδικά το κεφάλαιο με το στιφάδο με στιγμάτισε. Αφού το ξέρεις τόσο καλά, δεν μου λες τι να μαγειρέψω στην Άννα? Θέλεις κάτι για σεξ εδώ και τώρα ή κάτι για να το φιλοσοφήσετε? Ναι, guys, sorry που επεμβαίνω, αλλά μιλάτε για την έξ μου. Και τι, σε πήρε ο πόνος? Όχι, απλά θέλω να πω και εγώ το κατητής μου. Για πες και εσύ το κατητή σου. Λοιπόν, δεν της αρέσουν καθόλου οι πίκλες. Τις έβγαζε πάντα από το τσίς. Επίσης, δεν της αρέσει καθόλου το hot dog. Δεν ξέρω, είναι καπερίρικωμένο με το φαγητό. Ναι, εγώ λέω όμως να προσανατολιστώ προς τη μεσογειακή κουζίνα. Don't bother, man. Άκου που σου λέω. Την ξέρω καλά την Άννα. She's a bitch. Σου κάνει κακό, πρόσεχε. Γι' αυτό πρέπει να προλάβεις να τη βλάψεις πριν προλάβει εκείνη. Μαγείρεψέ της μυρμηγκοπόδαρα με σως σαύρας. Ξέρεις κάτι, πήγα στη Λαϊκή σήμερα, δεν είχε ούτε μυρμηγκοπόδαρα ούτε σαύρας. Τι ώρα πήγες? Αργά. Γι' αυτό. Αν θέλεις, έχω μια μυρμηγκοφολιά μες στην τουλάπα μου. Α, και εμένα. Πες να μου έχει μείνει καμιά σαύρα στα μάξι. Τελικά ταιριάζετε εσείς. Did. Πολύ. Κατάστασης οι εκπληκτικές ερμηνείες. Πώς πήγε το ρομαντικό δείπνο για 2? Εξελίχθηκε σε ρομαντικό δείπνο για έναν. Αυτό το θέμα, φίλε μου, θεωρείται τώρα λήξαν. Μα την εμορφάδα μου. Θαρώ οι κόλλες φίξαν. Έλα, θαρώ οι κόλλες φίξαν. Μήπως θα μπορούσες να μου γράψεις ένα άρθρο για την εφημερίδα που κλείνει αύριο το πρωί? Φυσικά. Έχω ήδη έτοιμο ένα κείμενο με σκέψεις μου πάνω στην ορεξία των μυρμηγκιών. Βέβαια όλα θα εξαρτηθούν και από το κοστολόγιο. Συγγνώμη, θες να σε πληρώσω για να μου γράψεις ένα άρθρο για την ορεξία των μυρμηγκιών? Καλά. Αν δεις πάντως το άρθρο μου δημοσιευμένο στο National Geographic, μη σε πιάσει μετά ο πόνος. Δεν το έδινες εμένα, δεν το έδινες. Καλά. Βρες εσύ πρώτα μυρμήγκι με ορεξία και μετά βλέπουμε για το National Geographic. Ψάχνω. Τι νομίζεις ότι κάνω? Ψάχνω. Πάντως, αν ψάχνεις για τον Τουταγχαμών, δεν είναι σίγουρα εδώ. Θα με είχε πιάσει αλλεργία.